13 Σεπτεμβρίου του 2023 ζητήσαμε ως Ελληνική Λύση στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο να σταματήσουν οι εξαγωγές όπλων προς την Τουρκία και Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ δεν βοήθησαν να σταματήσουμε να εξοπλίζονται οι Τούρκοι με όπλα εναντίον της Ελλάδος και πολλά άλλα. Γι' αυτά αγωνίζεται η Ελληνική Λύση. Γι' αυτά αγωνιζόμαστε. Είναι αδιανόητο ο Έλληνας Πρωθυπουργός εδώ να έρχεται και να ψεύδεται συνεχώς. Οι Τούρκοι μας λένε ότι δεν μπορούμε να φτιάξουμε θαλάσσιο πάρκο στις Κυκλάδες και ανακοινώνουν σήμερα ότι θα κάνουν αυτοί στο Αιγαίο. Οι Τούρκοι. Οι Λίβοι μας λένε δεν μπορούν να κάνουμε έρευνες για πετρέλαιο νότια της Κρήτης. Οι Σκοπιανοί μας κουνάνε το δάχτυλο με το κουρέλι των Πρεσπών. Οι Αλβανοί μας λένε ότι η χώρα μας ανήκει σε αυτούς. Περήφανη πολιτική. Φανταστείτε να μην ήταν περήφανη εξωτερική πολιτική. Να μην ήταν τόσο περήφανη. Εδώ μιλάμε για εθελοδουλεία. Εθελοδουλεία. Έρχεται ο Πρωθυπουργός και λέει τα πάμε καλά. Τα κάναμε όλα καλά. Τέλεια τα κάναμε στην εξωτερική πολιτική. Όλα βαίνουν καλώς. Η Τουρκία σοφρονίστηκε. Για εμάς, θα σας το πω ευθέως για την Τουρκία. Ισχύει αυτό που έλεγε ο Μιχάλης Καραλαμπίδης. Δεν υπάρχει πρόβλημα Αιγαίου, δεν υπάρχει πρόβλημα νησιών, δεν υπάρχει κουρδικό πρόβλημα, δεν υπάρχει κυπριακό. Πού είναι το πρόβλημα? Η ίδια η Τουρκία, η ύπαρξή της. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και αν η κυβέρνηση ήθελε τώρα να στριμώξει την Τουρκία, θα έκανε αυτό που θα σας πω τώρα. Αύριο το πρωί, ανακήρυξη, όχι οριοθέτηση δεν μπορούμε να κάνουμε, ανακήρυξη της ελληνικής ΑΟΣ, προκήρυξη και ανακήρυξη 12 ναυτικών μιλίων και έτσι φαίνει στην Τουρκία προετελεσμένου γεγονότος. Διότι οι Τούρκοι έχουν καθυλωμένη την αεροπορία τους, δεν έχουν ανταλλακτικά, με χαμηλές διασημότητες. Η Ελλάδα έχει το πλεονέκτημα, έστω και με τα Ραφάλ, και η κίνηση αυτή είναι συμβατή με το διεθνές δίκαιο. Είστε με το διεθνές δίκαιο? Ανακηρύξτε την ΑΟΣ τώρα, μην είστε φοβικοί. Κάντε τη τώρα επιτέλους.